Σεβασμιότατε, κύριε Βουλευτά, κύριε Νομάρχη, κύριε Αντιδήμαρχοι, αγαπητοί προσκεκλημένοι, η σημερινή μας εκδήλωση είναι αφιερωμένη σε εσάς. Με την ιδιότητα του Διευθυντού του καταστήματος αυτού, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας σήμερα, για τη ζεστασιά που μας αγκαλιάσατε από την πρώτη μέρα λειτουργίας του καταστήματος, για τα ειλικρινή αισθήματα που μας δείξατε. Ελπίζω να ανταποκριθούμε και εμείς μέσα από την επιχειρηματική λειτουργία και την καθημερινή παρουσία μας στο κατάστημα στις μεγάλες προσδοκίες που πράγματι έχετε. Οι ιδιοκτήτες, η διεύθυνση και το προσωπικό είχαμε φιλοδοξία να δημιουργήσουμε ένα πρωτοποριακό κατάστημα στα Χανιά που να αποτελέσει υπόδειγμα για τον νομό μας. Όμως, όπως φαίνεται, πέσαμε έξω στις προβλέψεις μας. Όλοι οι επισκέπτες, πελάτες, όλες οι εταιρείες μας επιβεβαιώνουν ότι το κατάστημα συγκαταλέγεται στα καλύτερα σε όλη την Ελλάδα. Αυτό δεν είναι τυχαίο. Καταρχήν, θελήσαμε να φτιάξουμε ένα χώρο σύγχρονο και πολιτισμένο, όπου με άνεση, εξυπηρέτηση και γνώσεις θα εξυπηρετεί το πελάτης. Στόχο μας είναι πρώτα να ενημερώνεται ο πελάτης και στη συνέχεια να αποφασίζει. Η μεγάλη μας δύναμη είναι το ίδιο το προσωπικό μας. 30 υπάλληλοι, πάντα πρόθυμοι και ευγενικοί, άρτια ενημερωμένοι και συνεχώς εκπαιδευόμενοι, θα δίνουν τον τόνο της δικής σας ευχαρίστησης. Ο ειδικός χώρος για ίντερνετ καφέ για τους νέους της πόλης μας ελπίζουμε να αποτελέσει την πύλη εισόδου της νεολαίας μας στον κόσμο της τεχνολογίας. Αυτό, μαζί με την 24ωρη τεχνική εξυπηρέτηση, την ειδική πρόσβαση σε όλους τους χώρους του καταστήματος σε άτομα με ειδικές ανάγκες, δίνουν την ποιοτική διαφορά από άλλα ομοειδή καταστήματα. Όμως δεν θα σας κουράσω άλλο. Η βραδιά είναι δική σας. Μην διστάσετε να μας ρωτήσετε, να σας εξηγήσουμε το οτιδήποτε. Είμαστε και θα είμαστε στη διάθεση και στην εξυπηρέτησή σας. Σίγουρα δεν θα είμαστε τέλειοι. Γι' αυτό έχουμε ανάγκη τις παρατηρήσεις σας, για να βεβαιωθούμε ότι βρισκόμαστε στο σωστό δρόμο. Υπό την ιδιότητα του Διευθυντού του καταστήματος και εκ μέρους όλων των εργαζομένων, θέλω από τα βάθη της καρδιάς μου να ευχαριστήσω όλους εσάς και να σας πω ότι η παρουσία σας μας δυναμώνει, μας εμψυχώνει, μας δίνει το στίγμα της δικής μας ανταπόκρισης και της συνεχούς βελτίωσής μας. Για άλλη μια φορά σας ευχαριστούμε και σας υποσχόμαστε ότι θα ανταποκριθούμε στις μεγάλες προσδοκίες σας. Γιατί τέτοιες επιχειρηματικές πρωτοβουλίες πρέπει να επιβραβεύονται για το καλό όλων, του τόπου, των εργαζομένων και των επενδυτών. Σας ευχαριστώ θερμά. Κυρίες και κύριοι, ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όσους έχουν έρθει από την Αθήνα.